Δεν είχαμε πέσει κάτω. Τα βρήκες τα κλειδιά. Ναι. Πού είναι τελικά, σου λέω στο στεγανό είναι, πού είναι πάνω καλά. Α, μην χάσουμε τα κλειδιά τώρα, άντε. Εδώ συνήθως ρίχνουν κέρματα ρε φίλε, για γούρι. Εγώ θα ρίξω τα κλειδιά του μπαντί. Οχ. Θα το κάνω. Θα το κάνω. Όχι ρε μαλάκα. Θα βουτήξω τώρα μάλλον. Όχι ρε μαλάκα. Όχι, θα το αφήσω εκεί. Πάμε. Εγώ τα αφήνω, δεν κάνω πράγμα, τα αφήνω. Περιμένω να το πάρει τώρα. Έλα, πάμε. Ρε μαλάκα. Θα κουμπίσει. Ρε μαλάκα. Έλα, πάει εκεί. Ω, έλα. Κοίτα, έβγαλε και πρασινάδα. Έβγαλα σαλάτα.